Hey guys, καλώς ήρθατε σε ακόμα ένα βίντεο. Κατάλαβα ότι κάνω σχετικά αρκετά βίντεο εν έτη 2026. Αυτό θα γίνει μια σειρά από τόσο κόσμος στο Minecraft. Γι' αυτό ναι, σχετικά θα ανεβάσω ακόμα μερικά βίντεο. Με το που τα γυρίζω την ίδια μέρα που τα ανεβάζω, βέβαια, να ξέρετε απλά. Και γι' αυτό είναι ένα ακόμα νέο βίντεο, ξέρετε. Έχει λίγο μπαταρία εδώ πέρα, σε λίγο δεν θα έχει. Είμαι λίγο μπουκωμένος. Αλλά δεν έχω γρίπη α επειδή έχω περάσει από γρίπη α και δεν πεθαίνω πλέον. Ναι. Έχω παίξει λίγο σε αυτόν τον κόσμο. Έχω κερδίσει ένα pillager outpost. Έχω βάλει πολύ νερό. Όχι. Ξέχασα να βάλω λίγο νερό πάνω. Αου. Τι είναι αυτό? Τι ήταν αυτό? What the? Τι ήταν αυτό? Πέρα από την πλάκα, τι ήταν αυτό? Όχι, πρέπει να φτιάξω πίκαξ. Αγνώριστε το iron που βλέπετε. Δεν νομίζω να σπάει. Πέρασα από πολλά village. Πού είναι το crafting? Το κρεβάτι μου μένει. Κρεβάτι μου. Να το. Τι υπερβολικά μακριά, 2 blocks ήμουν μακριά του. Εντάξει, μόνο red δεν έχω πάρει και diamond και copper. Ναι, βασικά δεν έχω πάρει πολλά πράγματα. Ω, τέλεια, έκανα κολλήλα. Νερό. Kill me. Είσαι βλάκας όμως. Φωτιά, τέλεια. Πάλι καλά. Αν δεν κάνω λάθος, τώρα που θα βάλω αυτό, θα αρχίσει, ναι. Και αν βάλω από κάτω cauldron, θα γεμίσει νερό. Σε λίγες ώρες βέβαια. Πέρασα πολύ ώρα στη caves. Δεν ήταν ευχάριστο. Ούτε ότι πέθανε 10 φορές. Ενώ ούτε ότι δεν πέθανε ούτε μια φορά. Ωραία, με χάρη. Μ' ακούτε?
You stupid! Νομίζω ότι τους είχα καθαρίσει όλους. Να τελικά... Ναι, πρέπει να πάρω το όπλα μου. Έχω μερικές βαλίστες. Νιώνω με έχω φτιάξει τις άλλες. Καταλάβατε. Μικροφιλικά. Ξέρετε που τα βρήκα. Έκανα κόπο. Να σκοτώσω πίλατζερ δεν είναι εύκολο και γρήγορο. Είναι αργό και είναι να πάρω και σπίτι. Προφανώς όχι ξύλο. Μου αρέσει το ξύλο, μου αρέσουν όμως. Να το ξανακάνω. Μου αρέσουν όμως αυτά. Ενώ μου αρέσουν τα σπαθιά. Αυτό ήταν σπαθί. Δεν μοιάζει πολύ, αλλά ναι, όντως αλήθεια λέω σίγουρα είναι σπαθί. Μην με κράξετε. Πρέπει να γράψουν τη διαθήκη τους τώρα. Μπορώ να το φορέσω αυτό. Όχι. Δεν πειράζει. Να το πιέσεις, ναι παρακαλώ. Λοιπόν, ακούστε, αυτή η περιοχή είναι δική μου. Άμα... κρύβονται κι αυτοί. Έλατε, ναι. Είδαμε όλοι τι έγινε. Τους σκότωσα σίγουρα εγώ. Δεν είχε αυτή εμένα. Πού είσαι? Είναι πολύ δυνατή, λέει. Ενώ είναι... ναι, τους σκοτώ συνέχεια. Δεν βλέπετε σίγουρα. Θέλετε να πεθάνετε, ρε. Ελάτε να πεθάνετε. Αν θέλετε να παίξουμε μαζί, μπορώ να φτιάξω ένα Minecraft SMP. Ναι, ξύλο. Πέθανε. Α, μανούλα μου. Ο Μπρου πέθανε. Τουλάχιστον ελπίζω να πρόλαβα να τον πυροβολήσω και να μην ζήσει ώρες πολλές. Adiós. Τον περίμενε ο θάνατος, δεν μπορείτε να πείτε. Του άξιζε. Θέλω να μου πείτε όσο μπορείτε στα σχόλια πώς μπορείτε, βασικά μπορώ εγώ να ενεργοποιήσω τη λειτουργία, να μπορείτε εσείς να μου κάνετε hate στα βίντεο μου. Χρησιμοποίησα λίγο αυτά τα δικά τους. Α, με είδε. Α, σκατά να φας. Και να σ' αρέσουν κιόλας.
αλλάξω λίγδα στο τέος-τι. Το περιμένει θάνατος. Δώσ' μου όλα σου τα πράγματα. Ποιος είναι next? Hey zombie. Σε βλέπω. Έρχεται και δύο μαζί. Με έχω βγάλει και δεν ξέρω τι δεν θα κάνει, γι' αυτό σκοτώνω ζομπίς. Και μετά θα πάω να πάρω το Rotten Flesh τους. Α, μούλα μου. Πείτε μου τι μπορώ να κάνω για να σταματήσω να σπονάρουν αυτοί. Μου δίνουν να τους περιορίσω που σπονάρουν βασικά. Γιατί μου δίνουν βέλη. Μου αρέσουν τα βέλη. Τα χρειάζομαι τα βέλη τους. Τους περιορίζω να σπονάρουν κάπου να μην με σκοτώνουν έστω. Να που ζω πέθανα. Τέλεια. Μετά. Τώρα πάμε PvP. Πέθανε. Τι εσύ έλα. Έλα. Όχι, όχι. Θέλει. Ποιος θέλει και θέλει. Μπράβο. Δεν θα παιδιά από τα ζόμπι. Με βλέπει. Θα γυρέψω λίγο το φαγητό μου. Να φάω και φουλ τέτοιο φαγητό. Ποιος θέλει να πεθάνει. Βλέπω ένα σκελετό. Και τον βλέπω πολύ χαρούμενο. Νομίζω ότι θέλει αυτό που θα γίνει. This kid world. I'm searching more for that. I can't give you only. Έχει κράνος μπρο. Stop, please, don't kill me. Τώρα τον φλες σου τόσο. Λίγο ρε τον φλες. Θα τα στρέψω όλο μου το σπαθί σε αυτή τη νύχτα μόνο. Θα μου πάρει ούτε ένα λεπτό τώρα. Φυσικά θα μου πάρει πολύ ώρα. Πες να του χαλάσω το μισό μου σπαθί την ίδια νύχτα. Τον πιλετζές και σκελετούς. Έλα. Όχι, με σκότωσε. Έχει γεμίσει καθόλου αυτό ή... Α, όντως γεμίζει. Ω, του έκανε damage. Κάθε που θέλω να κάνω φάει μόνο. Βοήθεια φοβάμαι. Με χεστείς. Παρά δεν θέλω. Τώρα μου έρθει πάντα από πίσω μου. Ω, πέθανα. Και μετά το παθά. Τουλάχιστον έχω λίγο φρεσκότητα.
profile. Πες να το κατέστρεψε το boom. Πού είναι το boom? Ναι, νομίζω το boom. Α, όχι, καλά είναι. Τα ορούς να αφήσω. Και πώς είναι αυτό? Αυτά αν πάω σε village ξέρουμε όλοι τι θα γίνει. Θα καλέσω τους φίλους μου για να μπορέσω να πάρω XP και δωρεάν πράγματα. Ελπίζω να μου πουλάει κάποιος full netherite armor. Μεγάλο τους κοβιέκι αυτό το βίντεο. Λοιπόν, γεια σας. Τα λέμε σε ένα επόμενο. Όχι, το κρατήσεις, εντάξει. Πλάκα σας έκανα. Ο φίλος μας περιμένει το θάνατό του. Ας τον σκοτώσουμε μια ώρα αρχίτερα. Αλλά πέθανε, σε παρακαλώ. Δεν ενευρίασα καθόλου. Σε αυτό να ξέρω τον κόσμο δεν έχω μπει καθόλου, όντως καθόλου στο creative. Αν υπάρχει κάποιος τρόπος να σας το επιβεβαιώσω, όποιος θέλει σας το επιβεβαιώνω. Αρκεί να βρω τρόπο. Όπου έχει το έχει. Βρέχει. Είναι το βρέχει. Νομίζω πρέπει να σταματήσω να είμαι στην επιφάνεια και να πάω λίγο να μαζέψω ακόμα coal. Ή μήπως πάω να πάρω ένα μπάκι. Έχω μια ιδέα φοβερή. Δεν χρειάζομαι πλέον coal. Ναι. Ένας θάνατος. Άστο εδώ. Τώρα θα δείτε πίσω. Dirt. Λοιπόν, θα πρέπει να κάνω μια μικρή κατασκευή, σχετικά μικρή. Όλα πρέπει να είναι dirt. Εκτός αν θέλω να ακούν όλα. Πέθανα. Τι ήταν αυτό? Στο. Ποιος το έκανε? Ποιος το έκανε αυτό? Πες να έχω creepers. Εντάξει, μ' άρεσε που το λέω, λες και δεν είναι τίποτα. Λες και θα πρέπει να το πουληθεί και να το βγάλει. Τι πρέπει να φέρω για να το βγάλει? Έχω περάσει πολλά πράγματα. Πρέπει τώρα να πάω κιόλας. Θα πάω να μαζέψω λίγο dirt.
Βλέπετε που είμαι άρρωστος. Είναι danger. Δεν έχω πάρει όπλα. Είμαι άοπλος. Δεν θα σου κάνω. Να με ρίξω τα εννοώ. Άμα του πιάσω, θα μου αφήστε να το πάρω. Πείτε μου, όντως τώρα, πείτε μου τρόπο να τους παγιδεύσω όλους σε ένα σημείο. Δεν μπορούν να φεύγουν. Κάψου. Πέθανε. Τώρα το σπαθούμε. Δεν το κρυβάζαμε. Τώρα το σπαθούμε. Τι θα γίνει να καεί. Δεν θα γίνει κάτι. Να φτιάξω κάτι για να μην καούμε. Η οροφή δεν μας νοιάζει άμα καεί. Δεν πειράζει. Μια οροφή είναι. Δεν σημαίνει ότι θα πεθάνουμε άμα είμαστε στη βροχή. Είναι πολύ εύκολο. Δεν σημαίνει. Έχει μόνο του. Τίποτα. Θα σπάσω απλά αυτό. Τίποτα άλλο δεν χρειάζομαι. Να, εδώ. Μπορώ να βάλω τη λάβα μου. Χρειαζόμαστε γρήγορος κύριος, θα έλεγα. Μου ήρθε η ιδέα. Απλά το βάζω. Θα εδώ. Και μετά το βάζω, κλείνω πάνω μου και μετά θα στάξει σαν νερό. Πάω αυτό το πελακτήρι. Εδώ, ναι. Λάβα. Καλό θα ήταν να κρατάω λίγο νερό.
περίμενα. Καίγεται. Το θέμα είναι όμως ότι θα βγάλω λάβα. Και με άπειρη λάβα απειρό καύσιμο. Α! Γιατί, τι έγινε? Πέθανα. Ρίξτε με κάτω. Χρειάζομαι λίγο ντέρτ. Δεν ήταν ευχαριστώ. Θα πρέπει. Βλέπω το νερό μου να τρέχει. Αυτό σημαίνει ότι κάγε πάνω όροφος. Όλο είναι ότι βρήκα που είναι το πρόβλημα. Το σύστημα πρόσβασης μου δουλεύει τελικά. Όμως είναι δύσκολη η πρόσβαση άμα είναι ανοιχτό από ό,τι φαίνεται. Έναν όροφο ακόμα. Ανεβώ. Ανέβηκα. Repair. Τα βαστάζει ακόμα. Το βαστάζω τριγύρω. Το βαστάζω λάβας. Μια βλάβη μόνο. Μια βλάβη που επισκευάζεται τα σχετικά δύσκολα. Σχετικά δύσκολο αυτό μας. Δεν περίμενε να γίνει αυτό, όμως ό,τι γίνει έγινε. Δεν μπορούμε να το σώσουμε. Ωραία, ελπίζω να το φτιάξα. Ωραία, κλείνει το σύστημα πρόσβασης, όπως δεν το είχα προγραμματίσει. Η λάβα συνεχίζει και τρέχει προσωρινά, ελπίζω. Όχι. Θα υπάρξει ακόμα μερικές φωτιές θα υπάρξουν. Ανεβώ. Να σβήσω ό,τι φωτιά μπορώ. Είναι το slow.
Βλέπω το κρεβάτι μου. Να, υπερβολικά μικρά είναι. Αν μου αρέσει το... Ρε, σκέλε! Σας. Μπαμπού φουγγαράκι θα μου λείψει όλο το πλήκτο. Λέω στην λάβα, θα προσπαθήσω να κάνω διαδίκτυο αν μπορώ. Δύσκολο είναι το χάρτη. Θα κάνει μίλιο. Όχι ότι κάτι κομμάτι της που δεν μπορώ να σβήσω. Καεί. Μπορώ να ξεχτήσω λίγο. Ξέρετε τι, μπορώ να χρειαστώ λίγο βοήθεια από κάποιον στο μέλλον. Ξέρω, πολλές φορές παίρνω όχι πράγματα από όλα αυτά είναι στο survival χωρίς να χρειαστεί να το κρύβω. Δεν είναι απλά ο πιο καμένος άνθρωπος στον κόσμο. Παίζω όλη μέρα Minecraft και να μπορώ να τα βγάλω όλα αυτά. Απλά παίζω αρκετή ώρα. Θα γίνει και το άλλο το πόλεμο που είχατε δει χτες, νομίζω προχτές. Θα ανεβεί και η αυτοσυρά. Και αυτό μένετε εδώ, που βλέπετε. Δεν σε έχει ρωτήσει. Να γίνω και λέω μου χειροδικείται. Όχι. Δεν είναι αυτός. Κουράστηκα guys, αυτό ήταν το βίντεο. Βγήκε τελικά μεγαλύτερο. Bye bye.